Μια λίμνη κάτω από μια πόλη. Ένας στρούλος στον αέρα. Και τι σχέση έχουν με αυτό? Τέσσερις αυτοκρατορίες χτίστηκαν εδώ, η μία πάνω στην άλλη. Ρωμαίοι, Βυζαντινοί, Οθωμανοί, Τούρκοι. Καθεμιά κληροδότησε στην επόμενη όχι μόνο πέτρες, αλλά μια λύση σε ένα πρόβλημα της φύσης. Πώς στηρίζεις έναν θόλο στον αέρα? Πώς ελέγχεις ένα στενό που χωρίζει δύο υπήρους? Σήμερα θα διασχίσουμε 1500 χρόνια engineering. Με την ίδια ιστορία να επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά με άλλα υλικά. Από εδώ ψηλά η πόλη σου συστήνεται. Και το πρώτο που βλέπεις δεν είναι κτίρια. Είναι νερό. Παντού. Μετά έρχεται η σύγχρονη πόλη. Γυαλί, ατσάλι, 15 εκατομμύρια άνθρωποι. Όλα χτισμένα πάνω σε λύσεις 1500 χρόνων. Ώρα να τις δούμε από κοντά. Πρώτη στάση, Βλαχέρνας. Το 626 η πόλη πολιορκείται από τους Αβάρους. Ο Πατριάρχης Σέργιος περιφέρει την εικόνα της Θεοτόκου στα τείχη πάνω από το νερό και μία καταιγίδα βυθίζει τον εχθρικό στόλο. Η πόλη σώζεται από το νερό. Από εκείνη τη νύχτα ψάλεται όρθιος ο ακάθιστος ύμνος, μέχρι σήμερα. Ο ναός που βλέπουμε κάηκε στα Σεπτεμβριανά του 1955 και ξαναχτίστηκε από τα θεμέλια. Αριστερά μας, η οποία κατασκευάστηκε στην Ρουμανία, ήρθε εδώ με πλοίο και συναρμολογήθηκε. Βλέπετε αριστερά σας. Είναι ο Άγιος Στέφανος. Ιταλικά είναι. Τώρα, φίλοι μου, είμαστε στον 4ο λόφο της Θάλων της Βασιλεύουσας, όπου εδρεύει το Οικουμενικό Πατριαρχείο και ο Άγιος Γεώργιος. Η έδρα στον Άγιο Γεώργιο είναι η 6η κατά σειρά. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο βρίσκεται εδώ, στο φανάρι, από το 1601. Αλλά αυτή είναι μόλις η 6η έδρα του. Ξεκίνησε από την Αγία Σοφία. Μετά την άλωση, στους Αγίους Αποστόλους. Μετά στην Παμακάριστο. Μετά στην Παναγία την Παραμυθιά. Μετά στον Άγιο Δημήτριο της Ξυλόπορτας. Και τελικά εδώ, στον Άγιο Γεώργιο. 6 σταθμοί, 1500 χρόνια, ένας αδιάλειπτος θεσμός. Στο εσωτερικό φυλάσσονται η λείψανα και των 3 ιεραρχών, του Μεγάλου Βασιλείου, του Γρηγορίου του Θεολόγου και του Ιωάννη του Χρυσοστόμου. Των 2 τελευταίων, η 4η σταυροφορία τα είχε αρπάξει το 1204 και τα μετέφερε στη Ρώμη. Εκεί έμειναν 800 χρόνια. Το 2004, μόλις 2 δεκαετίες πριν, ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος τα επέστρεψε εδώ, στον ίδιο αυτό ναό. Μία χειρονομία συμβολικής συγχώρεσης 800 χρόνια μετά. Ο Πατριαρχικός Θρόνος έχει τις ρίζες του στην ίδια την Αγία Σοφία, ένα νήμα που θα ξανασυναντήσουμε αύριο. Η μεσαία πύλη είναι κλειστή από το 1821, δεν ανοίγει ποτέ. Κλειστή λόγω
Και έξω, στην αυλή, μία πόρτα είναι σφραγισμένη η κεντρική πύλη, κλειστή από τότε που απαγχωνίστηκε εδώ ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος το Πάσχα του 1821, ως αντίπεινα για την Ελληνική Επανάσταση. 205 χρόνια μετά παραμένει κλειστή. Μία πόρτα που δεν άνοιξε ποτέ, η πιο σιωπηλή μαρτυρία της πόλης. Και το ίδιο κτίριο, λίγα μέτρα πιο πέρα, έχει ακόμα τα σημάδια του 1955, της ίδιας νύχτας που κάηκε ο ναός των Βλαχερνών. Λίγα βήματα πιο πάνω, στο λόφο, στέκεται η μεγάλη του γένους σχολή. Ένα κάστρο σκοτσέζικου ύφους, χτισμένο για να στεγάσει το αρχαιότερο ελληνικό σχολείο της πόλης. Σήμερα είναι κλειστή. Το φανάρι ήταν, μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα, μία από τις μεγαλύτερες ελληνικές γειτονιές της Κωνσταντινούπολης. Πάνω από 100.000 άνθρωποι. Σήμερα, λιγότεροι από 2.000 παραμένουν σε όλη την πόλη. Στο στόμιο του Χρυσού Κέρατος, οι Βυζαντινοί είχαν μία ακόμα λύση, με νερό, αυτή τη φορά καθαρά μηχανική. Εκεί, δίπλα στο σημερινό Συρκετζή, στεκόταν ο πύργος του Ευγενίου. Απέναντι, στο Καρακιόι, ένα φρούριο, το Καστέλιο, και ανάμεσά τους μια αλυσίδα. Και δεν ήταν απλώς τεντωμένη, επέπλεε. Την κρατούσαν 8 τεράστιες σχεδίες, κορμί δεμένοι με σιδερένιες λάμες. Μέσα στο φρούριο υπήρχαν βαρούλκα, τα γύριζες και η αλυσίδα ανέβαινε ή βυθιζόταν. Ανοιχτό λιμάνι για τα εμπορικά, κλειστό μέσα σε λεπτά για τους εχθρούς. Κράτησε 700 χρόνια. Και το 1453 δεν έσπασε. Ο Μωάμεθ ο Δεύτερος δεν προσπάθησε καν. Έστρωσε λαδωμένους κορμούς πάνω από αυτόν τον λόφο και πέρασε 70 πλοία από τη στεριά, μέσα σε μία νύχτα. Το πρωί, ο στόλος του ήταν μέσα στο λιμάνι. Η αλυσίδα ήταν τέλεια λύση. Στο πρόβλημα που είχαν ορίσει οι Βυζαντινοί, ο εχθρός άλλαξε το πρόβλημα. Και από εδώ, από το νερό, η πόλη βάζει τους τρούλους της στη σειρά. Το Σουλεϊμανιγέ, η Οθωμανική απάντηση 1000 χρόνια μετά. Το μπλε τζαμί, 6 μιναρέδες, μεγαλοπρέπεια. Και πίσω τους, χαμηλή και φαρδιά, η Αγία Σοφία, που όπως θα δούμε αύριο, λύνει μια εξίσωση που οι άλλοι δύο απλά αποφεύγουν. Το Ντολμάμπαχτσε. Το όνομά του σημαίνει «γεμισμένος κήπος», γιατί εδώ μέχρι το 1843 δεν υπήρχε στεριά, ήταν θάλασσα. Την μπάζωσαν και πάνω της σήκωσαν χιλιάδες τόνους μάρμαρο.
το Τσιράγαν. Χτίστηκε το 1867, μάρμαρο απ' έξω, ξύλο μέσα. Το 1910 κάηκε ολόκληρο σε μία νύχτα. Έμειναν όρθιοι μόνο η εξωτερική τοίχη, για 77 χρόνια. Το τζαμί του Ορτάκιοι, 1856. Ίδιος Σουλτάνος, ίδιοι αρχιτέκτονες με τον Ντολμάμπαχτσε, η Μπαλιάν. Χτισμένο κυριολεκτικά πάνω στο νερό, με 2 σειρές παράθυρα να πίνουν το φως του Βοσπόρου. Από πάνω μας περνάει η πρώτη γέφυρα του Βοσπόρου, η γέφυρα των Μαρτύρων της 15ης Ιουλίου, όπως μετονομάστηκε. Χτίστηκε το 1973, 64 μέτρα πάνω από το νερό, 6 λωρίδες. Όταν ολοκληρώθηκε, ήταν η 4η μεγαλύτερη κρεμαστή γέφυρα στον κόσμο και η μεγαλύτερη εκτός Αμερικής. Και πρόσεξε που πατάει, τα 2 πόδια της είναι στη στεριά, ένα σε κάθε ήπειρο. Ανάμεσά τους, άνοιγμα 1074 μέτρα, χωρίς έναν πυλώνα στη μέση. Ούτε ένα βάθρο μέσα στο νερό, γιατί το στενό δεν κλείνει, ούτε για μια γέφυρα. Οι 2 πυλώνες είναι ατσάλι, 165 μέτρα ψηλοί, και μέσα τους έχουν ασανσέρ. Τα πρώτα χρόνια, ο καθένας μπορούσε να ανέβει με αυτά και να περπατήσει από την Ευρώπη στην Ασία. Δεν επιτρέπεται πια. Στο πιο στενό σημείο όλου του Βοσπόρου, μόλις 660 μέτρα από όχθη σε όχθη, ορθώνεται το κάστρο του Ρούμελ Χισάρ. Ο Μωάμεθ ο Δεύτερος το έχτισε το 1452, μέσα σε μόλις 4 μήνες, με έναν και μόνο σκοπό, να κόβει το στενό. Η πρόθεσή του έγινε αμέσως σαφής. Το πρώτο πλοίο που αγνόησε το σήμα του βυθίστηκε με μία και μόνο βολή. 500 χρόνια αργότερα, ακριβώς πάνω από το ιστορικό αυτό φρούριο, πέρασαν μία γέφυρα. Της έδωσαν το όνομά του, Φατίχ Σουλτάν Μεχμέτ, Μωάμεθ Δεύτερος ο Πορθητής. Και τα θεμέλια της τα έριξαν στις 29 Μαΐου, την ακριβή επέτειο της άλωσης της πόλης. Ωστόσο, δεν επρόκειτο απλώς για μια δεύτερη γέφυρα πάνω από το Βόσπορο, αλλά για μια ουσιαστική μηχανική διόρθωση της πρώτης. Η αρχική γέφυρα είχε κρεμαστεί από λοξούς αναρτήρες. Μια κατασκευαστική ιδέα που σε μια αδελφή γέφυρα στην Αγγλία άρχισε να εμφανίζει θράψεις από κόπωση υλικού μέσα σε μόλις 8 χρόνια. Η δεύτερη γέφυρα σχεδιάστηκε εξ αρχής με κάθετους αναρτήρες, εξασφαλίζοντας μεγαλύτερη σταθερότητα. Μέχρι που το 2015 κάθετους αναρτήρες απέκτησε τελικά και η πρώτη. Στις όχθες, τα γυαλί, ξύλινα αρχοντικά της Οθωμανικής αριστοκρατίας, χτισμένα κυριολεκτικά πάνω στο κύμα. Και η λέξη δεν είναι τουρκική. Γυαλί, από το ελληνικό γυαλός. Τα νερά του Βοσπόρου θεωρούνται διεθνή. Η Τουρκία τα διαχειρίζεται, αλλά δεν μπορεί να τα κλείσει σε εμπορικά πλοία. Και κάπου εδώ, λίγο πριν ξαναμπούμε στο χρυσό κέρας, ο Βόσπορος σου θυμίζει ότι δεν είναι δρόμος. Είναι θάλασσα. Μία μέρα, 3 ιστορίες νερού. Νερό που σώζει, νερό που φράζει. Νερό που χωρίζει υπήρους. Αύριο, η ίδια πόλη θα μας δείξει τι κάνει το νερό όταν το αποθηκεύεις και τι κάνεις όταν, αντί να φοβάσαι την κατάρρευση, μαθαίνεις να την αντέχεις. Στον αέρα.
Πρώτο πράγμα που σε χτυπά, η θερμοκρασία. Δεύτερα, η μυρωδιά. Πέτρα, νερό, αιώνες. Τρίτο, η ηχό. Κάθε σου βήμα ηχεί μέσα σε ένα δάσος 336 κιόνων. Το πιο πολύτιμο υλικό τότε ήταν το νερό. Στις πολιορκίες κόβανε το νερό για να πέσει η πόλη. Γι' αυτό και οι Βυζαντινοί κατασκευάσανε δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες στέρνες ή υδραγωγεία, από τα οποία το πιο μεγάλο, το πιο επιβλητικό είναι αυτό εδώ. Το νερό έσωσε αυτή την πόλη. Το νερό την έφραξε. Το νερό τη χώρισε από την Ασία. Και εδώ κάτω, στο σκοτάδι, το νερό απλώς την κρατούσε ζωντανή. Η βασιλική στέρνα πήρε το όνομά της από τη βασιλική στοά Κιώνων που στεκόταν από πάνω. Χτίστηκε το 532, την ίδια χρονιά και από τον ίδιο αυτοκράτορα, τον Ιουστινιανό, με την Αγία Σοφία, λίγα μέτρα από εδώ. Το μέγεθος. 10 στρέμματα, χωρητικότητα 80.000 κυβικά μέτρα νερού, 336 κύονες, σε πλέγμα 12 επί 28, ύψος 9 μέτρων. Όλοι ανακυκλωμένοι από παλιότερους ναούς. Γι' αυτό και κανένας δεν ταιριάζει απόλυτα με το διπλανό του. Το νερό ταξίδευε μέσω υδραγωγείων από περιοχές κοντά στο σημερινό αεροδρόμιο. Μετά την άλωση, η στέρνα ξεχάστηκε. Οι κάτοικοι ήξεραν μόνο ότι αν έσκαβαν πηγάδι στο πάτωμα του σπιτιού τους, έβγαζαν νερό και κάποιοι έπιαναν ψάρια μέσα από τις τρύπες. Ευρωπαίοι περιηγητές την ξανανακάλυψαν μόλις τον 16ο αιώνα. Η πιο γνωστή ταινία που γυρίστηκε εδώ μέσα είναι η ταινία του James Bond «Από τη Ρωσία με αγάπη» το 1963. Ο Bond διασχίζει τη στέρνα με βάρκα. Το Inferno με τον Tom Hanks διαδραματίζεται και αυτό εδώ, αλλά οι σκηνές δράσης γυρίστηκαν σε ένα ακριβές αντίγραφο χτισμένο σε στούντιο στη Βουδαπέστη για να μην φθαρεί το μνημείο. Αυτά τα αισθήματα έχουν τον πρόσωπο της Μέδουσας της μυθολογίας. Και στη μία γωνία, δύο κύονες στηρίζονται σε κεφάλια Μέδουσας. Το ένα πλάγια, το άλλο εντελώς ανάποδα. Προέρχονται από κάποιο αρχαιότερο ρωμαϊκό μνημείο που κανείς δεν ξέρει ποιο ήταν. 4 φορές το ίδιο στοιχείο, 4 διαφορετικά προβλήματα, 1500 χρόνια. Τίποτα σε αυτή την πόλη δεν λέει την ιστορία της συνέχειας μέσα από μεταμόρφωση καλύτερα από αυτό το κτίριο. Η πρώτη Αγία Σοφία ήταν ξύλινη εκκλησία, η Μεγάλη Εκκλησία του 4ου αιώνα. Κάηκε σε θρησκευτικές ταραχές. Ξαναχτίστηκε από το Θεοδόσιο το δεύτερο και κάηκε ξανά. Αυτή τη φορά στις στάσεις του Νίκα το 532. Λίγες εβδομάδες μετά, ο Ιουστινιανός ξεκινάει την τρίτη εκδοχή, αυτή που βλέπουμε σήμερα. 2 γεωμέτρες, ο Ανθέμιος ο Τραλιανός και ο Ισίδωρος ο Μιλήσιος, λύνουν ένα πρόβλημα που κανείς πριν δεν είχε λύσει σε αυτή την κλίμακα. Πώς βάζεις έναν κυκλικό τρούλο πάνω σε τετράγωνη κάτοψη? Η λύση τους, η πεντετήφ, κρατά έναν τρούλο 32,6 μέτρων. Πάχους μόλις 61 εκατοστών. Στον αέρα για 1500 χρόνια.
Και ναι, έχεις καλοσχέσει. Από το 2023, μετά τους σεισμούς στη Νότια Τουρκία, η Αγία Σοφία περνάει την πιο εκτεταμένη επέμβαση των τελευταίων 150 ετών. Όχι επειδή ο Τρούλος κουράστηκε, αλλά επειδή η Κωνσταντινούπολη περιμένει τον δικό της μεγάλο σεισμό. Έστησαν μια χαλίβδινη πλατφόρμα από μέσα, με δικό της ασανσέρ και ένα προσωρινό ατσάλινο σκέπαστρο από πάνω για να ξυλωθεί το μολυβδένιο κάλυμα χωρίς να βραχεί τίποτε. Η ημερομηνία παράδοσης δεν υπάρχει. Οι μηχανικοί το λένε καθαρά. Δεν είναι έργο. Είναι συντήρηση που δεν τελειώνει ποτέ. 1500 χρόνια στον αέρα. Δεν είναι δώρο. Είναι λογαριασμός που τον πληρώνει κάθε γενιά. Το κτίριο ήταν ορθόδοξος ναός μέχρι το 1204. Μετά την Τετάρτη Σταυροφορία έγινε καθολική εκκλησία για 57 χρόνια. Μετά πάλι ορθόδοξος. Το 1453 με την άλωση έγινε τζαμί. Το 1934 μουσείο με εντολή του Ατατούρκ. Και από το 2020 ξανά τζαμί. 4 θρησκευτικές ταυτότητες, ένα κτίριο. Και ο θρόνος που είδαμε χθες στο Πατριαρχείο, στην άλλη άκρη της πόλης, από εδώ ξεκίνησε. Αυτό ήταν το νήμα. Και έτσι αρχίζει η θητεία της σημερινής Αγίας Σοφιάς. Λίγοι για ελάχιστα χρόνια, 1204-1261, γίνεται Καθολική Εκκλησία, μετά των δύο πρώτων σταυροφόρων γίνεται πάλι Ορθόδοξη, μέχρι την άλωση. 1453 αμέσως γίνεται το τζαμί, η μέρα Τρίτη η άλωση, η πρώτη Παρασκευή λειτουργεί μετά 3 μέρες λειτουργεί σαν τζαμί, αλλά δεν αλλάζει ποτέ το όνομα. Η πόρτα αριστερό φύλλο είναι κενό, συμβολίζει την κόλαση. Το δεξί φύλλο είναι το δέντρο της ζωής, συμβολίζει το παράδεισο. Από εδώ πάνω φαίνεται αυτό που από κάτω δεν το προσέχεις. Τα 4 τρίγωνα στις γωνίες. Αυτά κρατάνε τον Τρούλο. Όλο του το βάρος περνάει από εκεί και καταλήγει σε 4 σκίονες. Και πάνω στα ίδια τρίγωνα, αυτά που σηκώνει τον Τρούλο, οι Βυζαντινοί έβαλαν χερουβίμ. Τα μόνα ψηφιδωτά που δεν σοβατίστηκαν ποτέ πλήρως. Να μην φαίνεται το πρόσωπο του Αρχαγγέλου, είχαν βάλει αστέρια, ένα αστέρι στο πρόσωπο. Ένα από αυτά άνοιξε και βγήκε η αρχική μορφή πώς ήταν. Εδώ βλέπετε την αρχική μορφή του Αρχαγγέλου. Εδώ δεξιά. Εκεί ακριβώς απέναντι ένα κομμάτι έχει ανοίξει. Δηλαδή είναι η πρώτη φάση του καθαρισμού και βγήκε η μορφή η Παναγία. Πιο πέρα, 2 αυτοκρατορικά πορτρέτα εκατέρωθεν μιας πύλης. Αριστερά, ο Χριστός ανάμεσα στον Κωνσταντίνο τον Ένατο και την αυτοκράτηρα Ζωή. Μόνο που ο άντρας δίπλα της δεν ήταν πάντα αυτός. Η Ζωή παντρεύτηκε 3 φορές και το ψηφιδωτό ακολούθησε. Το πρόσωπο και το όνομα του αυτοκράτορα ξυλώθηκαν και ξαναχτίστηκαν. Το ίδιο και το πρόσωπο της Ζωής, ακόμα και του Χριστού. Ψηλά, στην αψίδα, η Παναγία με το Χριστό στην αγκαλιά. 867. Η πρώτη ανθρώπινη μορφή που μπήκε ξανά εδώ μετά την οικονομαχία. Και σήμερα την καλύπτει πάλι κάτι. Όχι σοβάς, ύφασμα. Η αψίδα κοιτάζει προς τη Μέκκα. Και από το 2020 εδώ γίνεται προσευχή. Γι' αυτό σκεπάζεται μόνο αυτή, τα υπόλοιπα ψηφιδωτά που δεν είναι προς εκείνη την κατεύθυνση, μένουν ακάλυπτα. Λίγα μέτρα πιο πέρα, η Δέης. Ένα από τα ωραιότερα ψηφιδωτά του Βυζαντίου, φτιαγμένο λίγο μετά το 1261, τότε που η πόλη ξαναπέρασε σε ελληνικά χέρια.
μετά από 57 χρόνια λατινικής κατοχής. Το μισό έχει χαθεί. Αυτό που έμεινε είναι το πρόσωπο. Και ακριβώς απέναντι, στο πάτωμα, ένα όνομα. Ερίκος Ντάντολος. Ο δόγης της Βενετίας που οδήγησε την Τετάρτη Σταυροφορία και τη λαιλασία του 1204. Τη λαιλασία που πήρε τα λείψανα που είδαμε χθες να επιστρέφουν, 800 χρόνια μετά. Πέθανε εδώ, στην πόλη που λαιλάτισε. Και η πλάκα του κοιτάζει, για πάντα, το ψηφιδωτό που γιορτάζει την αποχώρηση των δικών του. Σοβατίστηκαν, δεν καταστράφηκαν και γι' αυτό ξαναβγήκαν στο φως. Ένα κτίριο που δεν έσβησε ποτέ. Έξι μιναρέβες, τότε σκάνδαλο, γιατί 6 είχε μόνο η Μέκα, ο Αχμέτ ο πρώτος το έχτισε ακριβώς απέναντι από την Αγία Σοφία. Η θέση δεν ήταν τυχαία. Ο αρχιτέκτονάς του ήταν μαθητής του Σινάν και έκανε το αντίθετο από την Αγία Σοφία. Αντί για λεπτά τρίγωνα στις γωνίες, 4 κολόνες που τις λένε πόδια ελέφαντα, 5 μέτρα διάμετρος καθεμία. Το αποτέλεσμα? Ο τρούλος του πιάνει 23,5 μέτρα. Της Αγίας Σοφίας, 1000 χρόνια νωρίτερα, 32. 4 πόδια ελέφαντα και πάλι μικρότερο άνοιγμα. Η Αγία Σοφία έλυσε την εξίσωση. Το μπλε τζαμί απλώς έριξε περισσότερη πέτρα. Kemeraltı Caddesi üzerinde sağa dönün. Γιατί δεν το λες? Γιατί το κατεβαίνω? Το βράδυ, η πόλη αλλάζει ταχύτητα. Στο λιμάνι του Γαλατά, ένα ολοκαίνουργιο παραθαλάσσιο λιμάνι, βρίσκεις μουσεία σύγχρονης τέχνης και ένα εστιατόριο που έγινε viral παγκοσμίως πριν λίγα χρόνια. Η ίδια ακτή, 1500 χρόνια μετά τις αλυσίδες και τα κάστρα, τώρα προστατεύει εστιατόρια και selfie spots. Και μέσα, το νούμερο, κόβουν τον μπακλαβά στη μέση και τον γεμίζουν με παγωτό μαράς. Σαλέπι από ορχιδέα και μαστίχα, τόσο ελαστικό που το τρως με πυρούνι και μαχαίρι. Τα υλικά κάνουν πάλι τη δουλειά. Έτσι μου το κάνει θα το δαγκώσω εγώ. 3 μέρες, 3 δυνάμεις που αυτή η πόλη έμαθε να δαμάζει. Το νερό, τη βαρύτητα, τον εφελκισμό. Σήμερα η 4η. Και δεν είναι σε ναό, ούτε σε στέρνα. Είναι σε ένα λούνα πάρκ. Ακόμα και εδώ όμως, η πόλη δεν σε αφήνει να ξεχάσεις που βρίσκεσαι. Τα τείχη γύρω από τα καρουζέλ είναι ψεύτικα. Τα αληθινά στέκονται λίγα χιλιόμετρα πιο κάτω. 1600 χρόνια τώρα. Το Νεφεσκεσέν. Στα τουρκικά σημαίνει αυτό που κόβει την ανάσα. Κοίτα όμως τη ράγα στην εκκίνηση. Δεν έχει αλυσίδα. Δεν έχει σκηνή. Δεν έχει τίποτα που να αγγίζει το βαγόνι. Έχει ηλεκτρομαγνήτες. Γραμμικό σύγχρονο κινητήρα. Οι μαγνήτες ανάβουν σε κύματα. Πάντα ένα κύμα μπροστά από το τρένο. Έλκουν, αλλάζουν πολικότητα, σπρώχνουν. Αποστάσεις στα 110 χιλιόμετρα την ώρα σε 3 δευτερόλεπτα. 3. Η ίδια ακριβώς αρχή κινεί τα τρένα Maglev. Η πόλη που έλυσε τη βαρύτητα με 5D το 537 λύνει την επιτάχυνση με μαγνητικά πεδία το 2014. Διαφορετικό πρόβλημα, ίδιο μυαλό. 3 μέρες, μία πόλη, ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται.
Το νερό που σώζει στις Βλαχέρνες είναι το ίδιο νερό που κλείνει το λιμάνι με μια αλυσίδα και το ίδιο νερό που κρύβεται κάτω από την πόλη σε 336 κύονες. Ο θεσμός που άλλαξε 6 έδρες χωρίς να σβήσει είναι ο ίδιος με το κτίριο που άλλαξε 4 ταυτότητες χωρίς να γκρεμιστεί. Και η ίδια εξυπνάδα που έβαλε έναν τρούλο 32 μέτρων στον αέρα το 537 βάζει σήμερα ένα βαγόνι στα 110 χιλιόμετρα την ώρα σε 3 δευτερόλεπτα. Και μετά το τελευταίο κτίριο του ταξιδιού. Δεν το είχα στο πρόγραμμα. Ήμουν εκεί για να πάρω το αεροπλάνο. Και κάποια στιγμή σήκωσα το κεφάλι. Καμάρες. Η μία μετά την άλλη, με φεγγίτες ανάμεσά τους. Ο αρχιτέκτονας που τη σχεδίασε λέει ότι πήρε το σχήμα από τα τζαμιά και τις σκεπαστές αγορές αυτής της πόλης. Πάνω από 1 εκατομμύριο τετραγωνικά μέτρα κάτω από μία ενιαία στέγη. Από τους μεγαλύτερους τερματικούς σταθμούς στον κόσμο. Και το πρόβλημα είναι ακριβώς το ίδιο με το 537. Πώς σκεπάζεις τεράστιο άνοιγμα χωρίς να γεμίσεις τη μέση με κολόνες? Τότε η απάντηση ήταν τούβλο 61 εκατοστών. Σήμερα είναι ένα χωρικό δικτύωμα από χάλιβα. Και όταν ήρθε η ώρα να μετακομίσουν εδώ, ο ουρανός της Κωνσταντινούπολης έκλεισε για 12 ώρες. Το πρόγραμμα έλεγε 45 ώρες. Τέλειωσαν 12 ώρες νωρίτερα. Φεύγουμε με μία ερώτηση παραπάνω. Ποιο πρόβλημα λύνουμε εμείς σήμερα που κάποιος άλλος θα συνεχίσει σε 1500 χρόνια? Αν σου άρεσε αυτό το ταξίδι μέσα στο χρόνο, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Κάθε εβδομάδα εξερευνούμε ένα ακόμα κομμάτι engineering